Η οικογένεια της καρδιάς μου, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Εύα Ταρό, Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Εδώ που παρεούλα προσπαθούμε να κάνουμε μία διαδρομή, να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας, να διεκδικήσουμε την ευτυχία που μας αξίζει, να αναγνωρίσουμε πράγματα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, να έχουμε τη γνώση, ούτως ώστε να μπορούμε να αναγνωρίζουμε κάποιες συμπεριφορές για να προστατεύουμε τον εαυτό μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, μου δίνετε μεγάλη χαρά και πολύ μεγάλη δύναμη και έμπνευση, αν θέλετε, να εμπνέω με θέματα, με κάθε like, με κάθε καινούρια εγγραφή στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο. Και αν σας απασχολεί κάποιο θέμα, μπορείτε να μου το γράψετε στα σχόλια και αν δεν θέλετε να το γράψετε μπροστά, μπορείτε να μου το στείλετε στα στοιχεία επικοινωνίας μου που είναι κάτω από την περιγραφή. Στο κουτάκι της περιγραφής, σε πάση περιπτώσει, πατάτε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας και από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους που σήμερα θα βάλω, γιατί θέλω να κάνω μία εισαγωγή για το θέμα που θα πω σε λίγο, και αμέσως από κάτω από τους χρόνους υπάρχουν τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αν λοιπόν κάτι σας απασχολεί και θέλετε να το δούμε με ένα τέτοιο άνοιγμα, μια και οι κάρτες Ταρό είναι ένα απίστευτο εργαλείο, απίστευτο εργαλείο που μπορεί να μας βοηθήσει, πολύ ευχαρίστως να το δούμε, να μου το στείλετε και να το κάνω το θέμα. Υπενθυμίζω βεβαίως πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και φυσικά εννοείται ότι δεν μπορούν να ταιριάζουν απόλυτα στην κάθε περίπτωση. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα. Τα στοιχεία επικοινωνίας μου, όπως είπα και πριν, είναι στο κουτάκι της περιγραφής και πάμε να δούμε το θέμα μας λοιπόν. Πώς να αντιμετωπίσω τους νάρκισσους της ζωής μας. Δυστυχώς οι ναρκισσιστές αποτελούν με έναν τρόπο μία πανδημία, παιδιά. Νομίζω όλες και όλοι το ξέρουμε πάρα πολύ καλά αυτό, και μια και ο σκοπός αυτού του καναλιού είναι ως επιτοπλίστων, εντάξει, θα κάνουμε και πιο ανάλαφρα θεματάκια, εννοείται, αλλά ως επιτοπλίστων ο δικός μου σκοπός είναι να σας βοηθήσω όσο περισσότερο μπορώ. Να προστατεύετε τον εαυτό σας. Φυσικά και να τον γνωρίζετε καλύτερα, αλλά όταν γνωρίζουμε καλύτερα τον εαυτό μας, μπορούμε και να τον προστατέψουμε και καλύτερα. Οπότε, πώς να αντιμετωπίσεις τους νάρκισσους στη ζωή σου? Θέλω ως εισαγωγή να σας διαβάσω κάποια πράγματα αναφορικά με τους νάρκισσους, γιατί υπάρχουν διαφορετικοί τύποι νάρκισσου, δεν είναι ένας, και εκεί μπορεί να μπερδεύεται λίγο το πράγμα, καθώς επίσης μπορεί να υπάρχουν και κάποιες παρεξηγήσεις. Όσες και όσοι επιθυμείτε να το ακούσετε, ακούστε το, οι υπόλοιπες μπορείτε να πατήσετε, να περάσετε κατευθείαν στο άνοιγμα με τις καρτούλες. Για να δούμε λοιπόν, σύμφωνα με το εργαλείο αναζητήσεων της Google, τα 10 τελευταία χρόνια η χρήση του όρου ναρκισσιστής έχει αυξηθεί και συχνά χρησιμοποιείται και ως προσβολή. Σε κανέναν δεν αρέσει να είναι γνωστός ως ναρκισσιστής ή να χαρακτηριστεί ως άτομο με ναρκισσιστική συμπεριφορά, παρόλο που για τους ψυχολόγους οι ναρκισσιστικές ανάγκες είναι φυσιολογικές και καθολικές. Όλοι πρέπει να επαινούνται από τους γονείς ή τους φροντιστές τους κατά τη διάρκεια της παιδικής ηλικίας, αλλά και αργότερα στη ζωή να εκτιμούνται από τους φίλους και τους σημαντικούς άλλους. Αυτός ο συγκεκριμένος τύπος εκτίμησης, γνωστός ως επικύρωση, είναι απαραίτητος για την ανάπτυξη της υγιούς αυτοεκτίμησης. Το 1914 ο Φρόιντ ισχυρίστηκε ότι όλα τα βρέφη περνούν από ένα στάδιο πρωτογενούς ναρκισσισμού,
ένα πρωτόγονο εγωκεντρικό πλαίσιο, στο οποίο δεν μπορούν να καταλάβουν ότι οι άλλοι άνθρωποι είναι απόλυτα ξεχωριστά όντα από αυτά. Αυτό το στάδιο, είπε ο Φρόιντ, είναι μόνο μια στάση στο δρόμο για την ανάπτυξη ενός φυσιολογικού υγιούς ενήλικα. Σε αντίθεση με πολλούς, ο Φρόιντ πίστευε ότι οι ναρκισσιστικές προσωπικότητες σε ενήλικες προκλήθηκαν από την υπερβολή του υγιούς ναρκισσισμού. Μία διάδοχός του, η Κάρεν Χόρνεϊ, πίστευε ότι αυτές οι ναρκισσιστικές προσωπικότητες θα μπορούσαν να προκληθούν από ένα συγκεκριμένο στυλ γονικής μέριμνας, εάν οι γονείς υπερεκτιμούν ή υποτιμούν τα παιδιά τους, είπε, τότε θα μεγαλώσουν συνεχώς λαχταρώντας ασυνήθιστους πένους ή επικύρωση. Ένας άλλος πιο πρόσφατος ψυχαναλυτής, ο Ότο Κέρνμπεργκ, πολύ δύσκολο, γλωσσοδέτης, θεωρεί τον ναρκισσισμό στον ενήλικα ως ένα είδος προσωπείου ή έναν τρόπο προστασίας του εαυτού του. Είπε ότι οι άνθρωποι με ναρκισσιστικές προσωπικότητες αποκομίζουν την επικύρωση που χρειάζονται από τους ίδιους όσο και από τους άλλους, υποστηρίζοντας τον εαυτό τους με τεχνητό τρόπο, γεγονός που δεν τους αφήνει κανένα αποτελεσματικό τρόπο να υποστηρίξουν εσωτερικά τη δική τους αυτοεκτίμηση. Ο ναρκισσισμός όχι μόνο είναι ένα φυσιολογικό μέρος της ανθρώπινης κοινωνικής και συναισθηματικής ανάπτυξης, αλλά ούτε έχει μία μοναδική έννοια. Έχουν δημιουργηθεί αρκετές υποκατηγορίες, οι οποίες χρησιμεύουν για να σκιαγραφούν τις διαφοροποιήσεις του ναρκισσιστικού χαρακτήρα, τόσο τις φυσιολογικές όσο και τις παθολογικές. Για παράδειγμα, η ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας μπορεί να υποδιαιρεθεί σε θετικούς και αρνητικούς τύπους, γνωστούς ως κοινωνικός ή αντικοινωνικός ναρκισσισμός. Ο τυπικός μεγαλοπρεπής ναρκισσιστής που έχει γίνει τάση μπορεί να επισκιάσει έναν λιγότερο γνωστό αλλά εξίσου δύσκολο τύπο προσωπικότητας, τον ευάλωτο ναρκισσιστή. Μέσα στην τρέχουσα αντίληψη του ναρκισσισμού βρίσκεται η αρχή πως ο ναρκισσιστής υπάρχει μόνο για τον εαυτό του και συχνά οδηγείται σε κατάχρηση ή εκμετάλλευση σχέσεων για δικό του όφελος. Αυτό χαρακτηρίζει καλύτερα τον αντικοινωνικό ναρκισσιστή, ένα εξαιρετικά δύσκολο εγωκεντρικό άτομο που αναμένει υπερβολική ικανοποίηση από τους άλλους στη ζωή του. Αντίθετα, οι κοινωνικοί ναρκισσιστές αποκομίζουν την αποδοχή από θετικά επιτεύγματα, προσπαθούν να κάνουν καλές πράξεις, συχνά σε κοινή θέα και να κάνουν τους άλλους ανθρώπους να είναι ευχαριστημένοι μαζί τους. Με τον τρόπο αυτό αποκομίζουν την επικύρωση που και αυτοί χρειάζονται απεγνωσμένα. Εάν υπάρχουν στη ζωή σας κοινωνικοί ναρκισσιστές, ίσως να τους αναγνωρίσετε, καθώς είναι πολύ διασκεδαστικό να τους έχετε γύρω σας και παρεπιπτόντως λαμβάνουν βαθιά ικανοποίηση από τις αντιδράσεις σας απέναντί τους. Θέλουν να αρέσουν, μερικές φορές πάρα πολύ, θέλουν να είναι γνωστοί και να εκτιμούνται από τους άλλους στη ζωή τους και οι προθέσεις τους είναι γενικά καλοήθεις. Δεν δείχνουν έλλειψη ενσυναίσθησης όπως ένα άτομο με παραδοσιακή διαταραχή της ναρκισσιστικής προσωπικότητας. Αντιθέτως, χρησιμοποιούν την ενσυναίσθησή τους για να συντονιστούν με αυτό που σας ευχαριστεί και με αυτόν τον τρόπο βρίσκουν επικύρωση. Αντίθετα, ένας κακοήθης αντικοινωνικός ναρκισσιστής δεν κάνει τίποτα προς όφελός σας. Είναι πιθανό να εκδιώξει ή να προσπαθήσει να καταστρέψει άλλους ανθρώπους για να στηρίξει την εύθραυστη αίσθηση του εαυτού του. Ο Κέρνμπεργκ
περιέγραψε για πρώτη φορά τον κακοήθη ναρκισσιστή στα τέλη της δεκαετίας του 1980, σημειώνοντας ότι πρόκειται για έναν συνδυασμό ναρκισσιστικών και αντικοινωνικών διαταραχών προσωπικότητας. Αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να σχηματίσουν μακροχρόνιες σχέσεις, αλλά η συμπεριφορά τους είναι ασταθής και μπορούν να γίνουν επιθετικοί αν αντιληφθούν ότι απειλούνται. Εσωτερικά εργάζονται σκληρά για να προστατέψουν τις μεγαλοπρεπείς αυτοαντιλήψεις τους και συχνά μπορούν να είναι μυγιάγγικτοι, να αντιλαμβάνονται τα καθημερινά γεγονότα όπως μια περιστασιακή παρατήρηση ως επιθέσεις. Άνθρωποι με αντικοινωνικό ναρκισσισμό επίσης δεν αισθάνονται περιορισμένοι από την αλήθεια, αλλά όταν τους πιάσουν να λένε ψέματα, μπορεί να θυμώσουν ή να οργιστούν. Θεωρούν το κοινωνικό περιβάλλον ως έναν τεράστιας σημασίας διαγωνισμό και θα κάνουν οτιδήποτε για να τον κερδίσουν. Υπάρχει επίσης ένα άλλο λιγότερο προφανές είδος ναρκισσιστή, εκτός από τους αντικοινωνικούς και μεγαλοπρεπείς τύπους. Ο κρυφός ή ευάλωτος ναρκισσιστής. Μην εξάπτεστε από το όνομα, γιατί αυτά τα άτομα πιστεύουν επίσης ότι είναι ανώτερα, αλλά κρατούν αυτές τις πεποιθήσεις κρυμμένες. Οι ευάλωτοι ναρκισσιστές είναι ιδιαίτερα εγωκεντρικοί, διατηρούν μία τεχνητά φουσκωμένη αίσθηση του εαυτού τους και πιστεύουν ότι δικαιούνται περισσότερη προσοχή από ό,τι λαμβάνουν. Ως εκ τούτου αισθάνονται χρόνια θύματα, σαν ο κόσμος να μην κατάφερε να αναγνωρίσει την λαμπρότητα ή την ιδιαιτερότητά τους. Με αυτόν τον τρόπο, ο κρυφός ναρκισσιστής γίνεται επιρρεπής σε συναισθήματα κατάθλιψης, ακόμα και όταν εκφράζει ισχυρή περιφρόνηση για άλλους ανθρώπους. Αυτοί οι ναρκισσιστές επίσης στερούνται ενσυναίσθησης. Μπορεί να είναι πολύ ευαίσθητοι, αλλά η ευαισθησία τους δεν επεκτείνεται στα συναισθήματα των άλλων. Μπορεί να είναι δύσκολο να διατηρήσετε τη σχέση σας με ανθρώπους που έχουν ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας. Θα σας απογοητεύουν συχνά δίνοντας προτεραιότητα στις δικές τους ανάγκες και δεν θα απολογούνται για τη συμπεριφορά τους. Μπορεί να αισθάνεστε ότι αγωνίζεστε να κερδίσετε την προσοχή τους, προσπαθώντας υπερβολικά για να μην τους προσβάλλετε ή προσπαθώντας συνεχώς να μην σας κατηγορήσουν για τις αρνητικές εμπειρίες στη ζωή τους. Γνωρίζοντας για την ύπαρξη αυτών των προσωπικότητων και των υποτύπων τους, μπορεί να σας βοηθήσει να δημιουργήσετε καλύτερα όρια στον εαυτό σας και στους ανθρώπους που τις ενσαρκώνουν. Όπως καταλαβαίνετε, είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο κεφάλαιο όλο αυτό, γιατί φυσικά και υπάρχουν υποκατηγορίες και μάλιστα ακραίες υποκατηγορίες και αυτό δυσχεραίνει ακόμη περισσότερο την αναγνώρισή τους. Πάντως το μόνο σίγουρο είναι ότι ένας άνθρωπος φυσιολογικός, όσο μπορούμε να είμαστε φυσιολογικοί, γιατί όλοι μας φυσικά εννοείται ότι έχουμε τα θέματά μας, αλίμονο. Γι' αυτό λοιπόν όσο μπορεί να είναι φυσιολογικός, δεν θα σας βάλει σε μια τέτοια ταλαιπωρία. Να είστε διαρκώς σε απολογία, να θυματοποιούν τον εαυτό τους ή μετά να θεωρούν ότι είναι οι καλύτεροι, ότι είναι ανώτεροι. Πραγματικά είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο ο ναρκισσιστής να μπορέσεις να τον διαχειριστείς σε μία σχέση. Και γι' αυτό θέλω τώρα να περάσουμε στο άνοιγμά μας, το οποίο εύχομαι και ελπίζω να είναι βοηθητικό. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε. Κάρτα βάσης 8 μπαστούνια.
Μπαστούνια είναι τώρα ή σπαθιά? Λοιπόν, εξακολουθούν να με μπερδεύουν λίγο αυτές οι καρτούλες. Σπαθιά είναι, παιδιά. Σπαθάκια είναι. 8 σπαθιά, πω. Κάρτα βάσης. Λοιπόν, κάρτα βάσης. Οκ, το επιβεβαίωσα τώρα. Τι δείχνει αυτό, τι μας λέει? Κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα. Δηλαδή, για κάποιους από εσάς, μια και είμαστε και σε ένα γενικό άνοιγμα, δηλώνει ότι είστε εγκλωβισμένες ή εγκλωβισμένοι μέσα σε μια κατάσταση πάρα πολύ δύσκολη, από την οποία πιστεύετε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Και προφανώς εδώ έχει να κάνει, δηλαδή 100% με το θέμα μας, έτσι, 100%. Γι' αυτό και πραγματικά εύχομαι να είναι βοηθητικό και να πάρετε έτσι τουλάχιστον κάποιες ενδείξεις, ούτως ώστε να μπορέσετε να βάλετε το όριό σας και να ξεφύγετε από αυτή την πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση, έτσι. Πραγματικά, το να νιώθουμε ότι είμαστε δεμένοι χειροπόδαρα, επειδή έχουμε σπαθιά, έχουμε να κάνουμε και με την επικοινωνία και με το λόγο, και πολλές φορές δηλώνει τους ανθρώπους οι οποίοι δεν ανοίγουν το στόμα τους να μιλήσουν, να πούνε «Όχι ρε παιδί μου, εμένα δεν μ' αρέσει αυτό» ή «Αυτό που μου λες με προσβάλλεις» ή γιατί είναι και η κάρτα του bullying, να ξέρετε, το 8 σπαθί. Οπότε έχουμε πολλές αρνητικές προεκτάσεις. Εγώ αυτό που μπορώ να σας πω βοηθητικά, παρόλο που είμαι σίγουρη ότι όσες και όσοι είστε σε μια τέτοια κατάσταση, δεν μπορείτε να το πιστέψετε. Είναι όμως εδώ έχουμε ένα οχτάρι και τα οχτάρια συνδέονται με τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας. Άρα λοιπόν αυτό μας δηλώνει ξεκάθαρα ότι αν εσείς το πιστέψετε μέσα σας, μπορείτε πάρα πολύ καλά να φύγετε. Όχι, δεν θα γίνει από τη μια στιγμή στην άλλη. Σίγουρα χρειάζεται προγραμματισμός, χρειάζεται σχέδιο, αλλά το πρώτο και το πιο βασικό βήμα είναι να πιστέψετε εσείς ότι πραγματικά μπορείτε να ξεφύγετε. Και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Πολύ δύσκολη κατάσταση ο εγκλωβισμός. Πάρα πολύ δύσκολη. Για να περάσουμε στο υπόλοιπο άνοιγμα, να δούμε τι θα δούμε. Πολύ ωραία. Η πρώτη καρτούλα θα μας περιγράψει την τρέχουσα κατάσταση, έτσι, τη γενική ατμόσφαιρα, τις επιρροές που μπορεί να σχετίζονται με τις σχέσεις σας με τους ναρκισσιστές, πώς είναι η δυναμική μεταξύ σας. Για να δούμε. Πρέπει να ανεβάσω λίγο τις καρτούλες, γιατί είναι πολύ χαμηλά και δεν φαίνονται. Οκ, να, εντάξει. Τώρα είμαστε καλύτερα. Πάμε να δούμε εδώ. 8 κούπα, μάλιστα. Δεύτερο οχτάρι. Που μας λέει, τι μας λέει ρε παιδιά αυτό το οχτάρι? Μας λέει ότι αυτή τη στιγμή κάποιοι έχουν φύγει από τη ζωή σας. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει την εισαγωγή μου, αλλά κάπου γίνεται στο άρθρο που σας διάβασα αναφορά ότι μπορούν να κάνουν μακροχρόνιες σχέσεις, αλλά δεν έχουν σταθερή συμπεριφορά. Δηλαδή, τη μία μπορεί να είναι μαζί σας και να περνάτε τέλεια, καταπληκτικά, να ανεβαίνετε στα ουράνια και μετά να εξαφανίζονται ξαφνικά. Και μου φαίνεται ότι μια τέτοια ενέργεια, δεν μου φαίνεται δηλαδή, αυτό είναι, μια τέτοια ενέργεια επικρατεί αυτή τη στιγμή. Και εσείς μπορεί να σκέφτεστε τι έκανα λάθος και πού έφτεξα και να σκέφτεστε διαρκώς αυτά. Δεν έχετε κάνει κανένα λάθος, απολύτως εσείς. Απολύτως όμως. Για να περάσουμε να δούμε την επόμενη καρτούλα, η οποία θα μας περιγράψει έτσι τον ναρκισσιστή ή τους ναρκισσιστές που υπάρχουν στη ζωή σας, ποια είναι τα χαρακτηριστικά τους και πώς σας επηρεάζουν. 4 πεντάκτηνα, μάλιστα. Και εδώ έχουμε μία πολύ δυνατή και ξεκάθαρη απάντηση. Το 4 πεντάκτηνο, δηλαδή πραγματικά είναι μία κάρτα εδώ
η οποία θα μπορεί να χαρακτηρίσει ένα ναρκισσιστή. Γιατί είναι η κάρτα της κτήσης και της κτητικότητας. Και βεβαίως η κτήση και η κτητικότητα δεν είναι μόνο για τα χρήματα και γενικά για τα υλικά αγαθά, αλλά αναφέρεται και σε ανθρώπους και σε συναισθήματα και σε καταστάσεις. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι, έτσι, σας θεωρούν ότι είστε κτήματά τους. Τραγικό βέβαια, έτσι, αν είναι δυνατόν να θεωρούμε έναν άνθρωπο ότι είναι κτήμα μας. Λοιπόν, οπότε είναι πολύ πολύ έτσι εδώ χαρακτηριστικό αυτό. Μπορεί να σας κάνουν σκηνές υλοτυπίας. Και τσακωμούς, δηλαδή αυτό μπορεί να είναι μέχρι τον πιο υψηλό βαθμό. Άλλωστε έχετε δει ότι τελευταία έχει αυξηθεί πάρα πολύ και η ενδοοικογενειακή βία και η βία γενικότερα. Φυσικά και είναι πάρα πολλοί παράγοντες, αλλά όταν βγαίνει ο άλλος και λέει ότι τη σκότωσα γιατί ήθελε να με χωρίσει, καταλαβαίνετε πόσο έντονο είναι αυτό εδώ. Ότι είναι χτήμα τους. Ένας άνθρωπος, μια ψυχή ανθρώπινη. Είναι σαν, ας πούμε, στον τραπεζικό λογαριασμό μου, τα λεφτά. Τραγικά πράγματα. Τραγικά. Χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Πώς μπαίνουμε σε μια σχέση, τι σημάδια μας δίνει ο άλλος ο άνθρωπος, γιατί είναι κάτι που το λέω και στο άλλο μου το κανάλι διαρκώς, πόσο σημαντικά χαρίσματα έχουμε και ψυχικές ικανότητες. Το ένστικτό μας δεν γίνεται να μην μας προειδοποιεί, να μην μας λέει φύγε, φύγε τρέχοντας. Αλλά δεν το ακούμε, γιατί πιστεύουμε ότι με την αγάπη θα αλλάξουμε τα πάντα. Δυστυχώς δεν είναι αλήθεια αυτό. Μόνο τον εαυτό μας μπορούμε να αλλάξουμε και να γίνουμε αγάπη, αλλά τους άλλους όχι. Λοιπόν, οπότε αυτή είναι εδώ πολύ πολύ συγκεκριμένη απάντηση που μας περιγράφει τον ναρκισσιστή ή τους ναρκισσιστές που υπάρχουν στη ζωή σας και πώς σας επηρεάζουν. Τεράστια καταπίεση, δηλαδή δεν το συζητώ καθόλου. Να πνίγεστε, να μην μπορείτε να πάρετε ούτε ανάσα. Και έρχεται και σε απόλυτη ταύτιση με την κάρτα βάσης που ανοίξαμε τη δική σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε τη συμπεριφορά τους. Δείχνει αυτή η κάρτα, θα μας πει συγκεκριμένες συμπεριφορές που κάνουν και πώς σας κάνει αυτό να νιώθετε. Και επίσης υπάρχει ένας εξαιρετικός συντονισμός και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Πραγματικά εδώ έχουμε την κάρτα του κόσμου. Δεν είναι εδώ η συγκλονιστική κάρτα, μια και ο κόσμος είναι μία από τις δύο καλύτερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Εδώ μιλά γιατί η κάρτα μιλά για επιτεύγματα, για ανοίγουν και κλείνουν κύκλοι στη ζωή μας. Εδώ λοιπόν θεωρώ ότι η συμπεριφορά την οποία κάνει περισσότερο είναι να εξαφανίζετε και να μένετε πίσω και να αναρωτιέστε και να κατηγορείτε τον εαυτό σας και φυσικά να ζείτε σε μία θλίψη συνέχεια. Μόλις εμφανίζεται η ψυχούλα σας πεταρίζει, χαίρεστε απεριόριστα και μετά πάλι τα ίδια. Κύκλοι. Για να περάσουμε στην επόμενη καρτούλα, η οποία θα μας πει τις δικές σας αντιδράσεις στις συμπεριφορές τους. Πώς αντιδράτε και ποιος είναι ο δικός σας ο ρόλος. 8 μπαστούνι. Εδώ έχουμε μια πάρα πολύ δυναμική αντίδραση. Μακάρι να αντιδράτε έτσι. Αλλά φυσικά, όπως όλες οι κάρτες στην Ταρό, έχει και αυτή και τις δύσκολες πλευρές της. Δηλαδή,
Μπορεί να έχετε παραμείνει για πολλές φορές, για πολύ μεγάλο διάστημα, σε μια κατάσταση που δεν έχετε αντιδράσει καθόλου και κάπως μέσα σας τώρα έχει αρχίσει αυτό να σας τρώει. Γιατί πολλές φορές η συγκεκριμένη κάρτα, η οποία έχει πραγματικά μεγάλη ένταση, έχει ταχύτητα, έχει πάθος, έχει πολύ γρήγορες εξελίξεις και εκπλήξεις, είναι αναμενόμενες όταν εμφανίζεται, αλλά πολλές φορές εμφανίζεται μετά από μία περίοδο ανίας, αδράνειας ή αναποφασιστικότητας. Και μπορεί να σας φέρει λύσεις και αναπάντεχες εξελίξεις. Και πραγματικά σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Γιατί φαίνεται ότι κάτι έτσι αρχίζει και κινείται εδώ και αυτή είναι μια πάρα πολύ θετική εξέλιξη για εσάς. Πάμε να δούμε την επόμενη κάρτα, η οποία θα μας δείξει τα όρια σας. Είναι πολύ σημαντική κάρτα, γιατί θα κάνει αναφορά στα όρια που πρέπει να θέσετε για να προστατέψετε τον εαυτό σας. Για να δούμε. 4 σπαθί. Ξέρετε τι σας λέει αυτή η κάρτα? Διακοπή κάθε επικοινωνίας και κάθε επαφής με αυτόν τον άνθρωπο. Το 4 σπαθί είναι η κάρτα της παύσης και της ανάπαυσης. Απομακρύνομαι γιατί θέλω να μείνω μόνη μου, θέλω να μείνω μόνος μου, να σκεφτώ, πιθανότατα να αναθεωρήσω και αρκετά πράγματα στη ζωή μου. Είναι κάρτα ανάρρωσης, ψυχικής ή σωματικής. Η κάρτα του διαλογισμού, της προσευχής και σε κάθε περίπτωση στέλνει ένα πολύ δυνατό μήνυμα και λέει θέλω να μείνω μόνος μου. Εδώ δεν χωράει καμία ούτε έτσι δεύτερες σκέψεις, ούτε δεύτερες ερμηνείες, τίποτα. Απόλυτη διακοπή κάθε επικοινωνίας και κάθε επαφής με το συγκεκριμένο πρόσωπο ή τα πρόσωπα. Γιατί πολλές φορές δυστυχώς δεν έχουμε να αντιμετωπίσουμε έναν νάρκισσο στη ζωή μας, αλλά πολλούς ή πολλές. Για να δούμε την επόμενη κάρτα, η οποία θα μας δώσει κάποιες συμβουλές. Τι μπορείτε να κάνετε, περαιτέρω δηλαδή συμβουλές. 6 πεντάκτηνα, καταπληκτικό. Και πάρα πολύ σοφή απάντηση. Τι κάνετε λοιπόν από εδώ και πέρα, αν καταφέρετε να φτάσετε μέχρι εδώ, που μου φαίνεται βέβαια ότι θα το καταφέρετε, γιατί δεν το πιστεύω ότι εμφανίστηκε τυχαία το 8 μπαστούνι. Λοιπόν, τι λέει εδώ η καρτούλα? Λέει τα εξής. Είναι η κάρτα του Δούνε και του Λαβίν. Και λέει πολύ καθαρά ότι πρέπει από εδώ και μπρος οι σχέσεις σας να είναι ισορροπημένες. Δεν θα δίνετε συνέχεια εσείς και θα λέτε δεν πειράζει, τον αγαπάω, την αγαπάω, δεν πειράζει να δίνω εγώ και ας παίρνω ψίχουλα. Όχι, γιατί έτσι υποτιμάτε τον εαυτό σας και τους επιτρέπετε να ανεβαίνουν ακόμα περισσότερο στο σβέρκο σας. Η συμβουλή σας λοιπόν και η στρατηγική σας από εδώ και μπρος είναι να απαιτείτε ισορροπημένες σχέσεις. Δίνω και παίρνω. Δεν είναι ισορροπημένη ποτέ μία σχέση η οποία σας κρατά σε αγωνία. Σας πληγώνει. Εξαφανίζετε στα καλά καθούμενα και λέτε μα τι έγινε τώρα, τι έγινε τώρα. Και πάμε να δούμε και την τελευταία καρτούλα μας, η οποία, wow ρε παιδιά, τι καταπληκτική. Λοιπόν, είμαι ενθουσιασμένη πραγματικά με αυτό το άνοιγμα. Βασιλιάς μπαστούνι είναι εδώ. Λοιπόν, πραγματικά είμαι ενθουσιασμένη και πάρα πολύ χαρούμενη με το σημερινό άνοιγμα, γιατί έχει μια απίστευτη ροή. Κάθε κάρτα απαντά πάρα πολύ σαφέστατα
σε ένα βήμα, οπότε πραγματικά είμαι πολύ πολύ χαρούμενη και για το άνοιγμα και για την εξέλιξή του και για τα πάντα όλα. Και πάμε να δούμε λοιπόν ποιο είναι το μάθημα ζωής που πήρατε, που θα πάρετε από αυτήν τη σχέση. Βασιλιάς μπαστούνι. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Εντάξει, πολύ μικρή σημασία έχει αυτό, γιατί αν είναι δυνατόν όσες και όσοι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα να είστε Λέοντες. Δεν γίνεται. Λοιπόν, οπότε πάμε να δούμε τα χαρακτηριστικά του. Τα μπαστούνια είναι πάντοτε κάρτες δράσης και πάθους και αγάπης για τη ζωή. Οπότε δεν αποτελεί εξαίρεση αυτός ο βασιλιάς σε καμία περίπτωση. Το μάθημά σας λοιπόν είναι ότι δεν θα υποτιμάτε ποτέ τον εαυτό σας. Δεν είναι καθόλου τυχαίο που εμφανίστηκε εδώ ένας βασιλιάς. Γιατί ο βασιλιάς ξέρει ποιος είναι. Ή αντίστοιχα για τα κορίτσια μου βασίλισσα, έτσι. Ξέρει ποιος είναι. Εδώ λοιπόν είναι και ένας άνθρωπος της δράσης, είναι ευθύς, είναι τολμηρός, έχει αυτοπεποίθηση, είναι σίγουρος για αυτά που κάνει, καθώς επίσης, επειδή έχει πολύ μεγάλη ωριμότητα, δεν βιάζεται ποτέ. Περιμένει τη σωστή στιγμή. Και επειδή εδώ δεν αναφέρεται σε πρόσωπο, αλλά σε κατάσταση, και σας καλεί να χρησιμοποιήσετε τις αρετές και τις δυνάμεις αυτής της κάρτας για να μπορέσετε να εξελιχθείτε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και να μην ξαναπέσετε σε μία τέτοια παγίδα. Η συμβουλή λοιπόν εδώ αυτού του βασιλιά είναι να πιστεύετε στον εαυτό σας, να σας αγαπήσετε. Αυτοί είστε, αυτές είστε και είστε σπουδαίες, είστε σπουδαίοι, είστε μοναδικές, είστε υπέροχοι, υπέροχες. Πιστέψτε το αυτό γιατί είναι αλήθεια. Ένας τρόπος, πολύ σημαντικός τρόπος προστασίας από τους νάρκισσους. Όσο χαμηλότερη αυτοπεποίθηση έχουμε, τόσο μπορούμε να γίνουμε το εύκολο θύμα τους. Λοιπόν, άρα πίστη στον εαυτό σας και επίσης να μην είστε ανυπόμονες και ανυπόμονοι. Όταν βλέπετε μία κατάσταση και κάτι δεν σας πηγαίνει καλά, καθίστε και παρατηρείτε. Γιατί αν αρχίσετε να παρατηρείτε τις συμβουλές, τις πράξεις, τις αντιδράσεις, έτσι, ακόμα και τη γλώσσα του σώματος των ανθρώπων, αυτό θα σας προφυλάξει από πάρα πολλές κακοτοπιές. Φυσικά επίσης έχουμε πει πάρα πολλές φορές για το ένστικτό μας, για τη διαίσθησή μας, για τα όνειρά μας. Όλα αυτά παίζουν κέριο ρόλο στην προστασία μας. Οπότε, αγαπημένες και αγαπημένοι, πάμε να συνοψίσουμε αυτό το καταπληκτικό άνοιγμα, το οποίο εύχομαι μέσα από την ψυχή μου να μπορέσει έτσι να σας βοηθήσει και αν πιστεύετε ότι μπορεί να βοηθήσει και άλλους ανθρώπους, κοινοποιήστε το, παιδιά. Κοινοποιήστε το προκειμένου να βοηθηθεί όσο περισσότερος κόσμος γίνεται. Λοιπόν, η πρώτη καρτούλα μας δείχνει την τρέχουσα κατάσταση που είναι μία κατάσταση που καθόσαστε εκεί στεναχωρημένοι και κατηγορείτε τον εαυτό σας, τι έχετε κάνει, που φταίξατε κλπ. Όμως, εδώ ο ναρκισσιστής ή η ναρκισσιστής σας συμπεριφέρονται σαν να είστε κτήμα τους. Αυτό είπαμε μπορεί να είναι από τη πιο χαμηλή βαθμίδα μέχρι τη πιο υψηλή, με μία ασταθή συμπεριφορά απέναντί σας,
τη μία έρχονται, την άλλη φεύγουν και διαρκώς επαναλαμβάνεται ένας ίδιος κύκλος, αλλά φαίνεται ότι κάτι αρχίζει μέσα σας και αντιδράει. Άρα η συμβουλή σας είναι, το όριό σας μάλλον είναι καμία επικοινωνία και καμία επαφή με το συγκεκριμένο άνθρωπο ή τους συγκεκριμένους ανθρώπους. Η στρατηγική σας είναι από εδώ και πέρα να παίρνετε κι εσείς και να μην μπαίνετε σε σχέσεις που δεν είναι ισορροπημένες. Και η τελευταία μας κάρτα, το μάθημα και η εξέλιξή σας, είναι ότι πιστεύετε σε εσάς, παιδιά. Αυτό είναι το μεγαλύτερο μάθημα. Η αυτογνωσία, η αυτοαγάπη, η αυτοπεποίθηση, όλα που έχουν να κάνουν με εσάς. Αυτό είναι το μεγαλύτερο μάθημα και η εξέλιξή σας. Εδώ πρέπει να φτάσετε, σε αυτό το βασιλιά πρέπει να φτάσετε. Να πιστεύετε σε εσάς και να μην βιάζεστε ποτέ. Γνωρίσατε έναν άνθρωπο, αφήστε λίγο να σας δείξει το χαρακτήρα του. Μην τα δίνετε όλα εξ αρχής. Αυτό λοιπόν είναι το άνοιγμά σας, αγαπημένες και αγαπημένοι, οικογένεια της καρδιάς μου. Θα περιμένω με μεγάλη χαρά και αγωνία, μπορώ να πω, τα σχόλιά σας, γιατί το θεωρώ ένα πολύ σημαντικό θέμα αυτό. Και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά και ευλογημένοι.